Πρώτα απ' όλα, να ευχαριστήσουμε όπως πάντα τον Σεβασμιότατο που μας έκανε την πρόσκληση και έδωσε την ευλογία του για να γίνει αυτή η ομιλία και όλους εσάς για την αγάπη σας. Λένε οι πατέρες της Εκκλησίας ότι ο διάβολος μας πολεμά με τρία όπλα τα οποία ονομάζουν οι τρεις γίγαντες του διαβόλου. Το πρώτο είναι η άγνοια, του να μην ξέρουμε από τι κινδυνεύουμε, του να μην ξέρουμε πού έχουμε πέσει, να μην ξέρουμε τι όπλα έχει ο εχθρός. Η άγνοια. Το άλλο είναι η λύθη, το να ξέρουμε, να μαθαίνουμε, αλλά να το ξεχνάμε, γιατί ασχολούμαστε με χίλια δυο άλλα. Και το τελευταίο είναι η αμέλεια. Να γνωρίζουμε, να μην το ξεχνάμε, να θυμόμαστε από ό,τι κινδυνεύουμε, να γνωρίζουμε τον εχθρό μας, να το θυμόμαστε ότι είναι εχθρός μας και να αμελούμε, να τεμπελιάζουμε, να αδιαφορούμε. Να ξέρετε ότι όσο αδιαφορούμε εμείς για τον εαυτό μας, για την ψυχή μας, για τους φίλους μας, για την πατρίδα μας, κάποιος άλλος και κάποιοι άλλοι ενδιαφέρονται και μας πουλάνε και μας αγοράζουν. Ειδικά στις μέρες μας, όπως λέει ένα ποίημα, ήρθαν χρόνια δίσεκτα και μήνες οργισμένοι, που πρέπει να είμαστε όλοι ξύπνοι. Σήμερα περισσότερο από κάθε άλλη φορά ισχύει αυτό που λέει ο Απόστολος: «Ώρα ημάς εξύπνου εγερθήνε». Είναι η ώρα να σηκωθούμε από τον ύπνο μας και να πούμε, όπως και κάποτε άλλοι έλεγαν, να είναι υπερπάντων ο αγώνα. Τώρα πάνω απ' όλα είναι ο αγώνας, πρέπει να αγωνιστούμε. Είναι ώρα να πάρουμε τα όπλα. Λέει η Εκκλησία την Κυριακή του Θωμά στον Όρθρο, την Κυριακή μετά το Πάσχα: «Μιμηθείτε τον Ιούδα». Τι έκανε ο Ιούδας? Όταν ο Χριστός ίδρωνε αίμα στη Γεθσημανή, οι μαθητές το είχαν κόψει δίπλα και ροχαλίζανε. Και ο Ιούδας ήταν ξύπνιος και έτρεχε να τον πουλήσει. Λοιπόν, να ξέρετε πως όσο εσείς κοιμόσαστε και ο δικός σας Ιούδας είναι ξύπνιος και σας πουλάει. Δεν φταίει ο Ιούδας, εκείνος τη δουλειά του κάνει. Να κάνουμε κι εμείς τη δική μας. Έλεγε ένας Αμερικανός μαύρος ιεροκήρυκας: «Τον σκότωσαν. Τον Χριστό δεν τον πούλησε ο Ιούδας. Τον επούλησε ο ύπνος των μαθητών του». Όσο κοιμόμαστε εμείς, πάντα θα υπάρχουν οι Ιούδες που θα μας πουλάνε. Αυτοί κάνουν τη δουλειά τους. Γιατί να μην κάνουμε κι εμείς τη δική μας? Είναι ένας Αμερικανός φιλόσοφος που έχει πει κάτι ωραίο για να θριαμβεύσει το κακό στη γη. Δεν χρειάζεται παρά μόνο ένα πράγμα.
να μην κάνουνε τίποτα οι καλοί. Και το κακό κυριάρχησε. Αρκεί οι καλοί να κοιμώνται. Λέει ο Απόστολος, ουκ έστεινι πάλι μόνο προς αίμα και σάρκα, αλλά προς τους κοσμοκράτορας του αιώνος τούτου, τα πνευματικά, τα πνεύματα, εν της επουρανίης, τους δαίμονες εννοεί, τα οποία όμως πνεύματα χρησιμοποιούν και ανθρώπους για να κάνουν τη δουλειά τους. Γι' αυτό θα αγωνιστούμε και εναντίον ανθρώπων. Αλλά πρώτα εναντίον εκείνων που τους υποκίνησαν. Πρώτα εναντίον των δαιμόνων. Γιατί θα πρέπει να ξέρουμε ότι ο διάβολος χρησιμοποιεί σαν όπλα ό,τι εμείς του προσφέρουμε. Παίρνει από μας υλικό για να μας πολεμήσει. Τα πάθη μας. Τα παίρνει και τα αξιοποιεί. Εναντίον μας και εναντίον ό,τι αγαπάμε. Έλεγε, είχε υποδουλωθεί ο Ισραήλ και ένας προφήτης προσευχότανε. Θεέ μου, λυπήσου τον λαό σου. Θεέ μου, σώσε τον λαό σου. Και παρακαλούσε και προσευχόταν για πολύ. Και ακούγεται η φωνή του Θεού και του λέει, πάψε να με παρακαλάς και να προσεύχεσαι για αυτούς τους ανθρώπους. Δεν τους βλέπεις πώς ζούνε. Ούτως ο λαός της μένει χείλεση με τιμά, η δε καρδία αυτών πόρο απέχει απ' εμού. Με τα χίλια με τιμούν, αλλά η καρδιά τους είναι χιλιόμετρα μακριά μου. Η ζωή τους τους απομακρύνει πολύ από μένα. Από τον τρόπο που ζούμε εξαρτάται και το τι συμβαίνει γύρω μας. Προσέξτε, αυτά που γίνονται γύρω μας δεν είναι ανεξάρτητα από μας. Υπάρχει για κάθε γεγονός και κάποια αιτία που το γέννησε, ακόμα και αν εμείς το αγνοούμε. Λέει ο βίος του Αγίου Εφραίμ, τον πιάσανε στην Μικρά Ασία και τον βάλανε φυλακή με μια κατηγορία άδικη. Και να προσεύχεται ο άνθρωπος και να παραξενεύεται. Μα γιατί να μου συμβαίνει αυτό, αφού δεν έκανε αυτό για το οποίο με κατηγορούνε? Γιατί να βρίσκομαι εδώ, αφού είμαι αθώος? Γιατί να μου συμβεί αυτό, αφού δεν ευθύνομαι για τίποτα? Και μετά από αρκετό χρόνο του εμφανίστηκε ένας άγγελος και του λέει, τώρα δεν έφταιγες. Όταν ήσουν όμως νεαρός, δεν έλυσες την αγελάδα μιας χείρας από την οποία ζούσε και τάιζε τον εαυτό της και το παιδάκι της. Δεν την έλυσες και χάθηκε και τη φάγανε τα θηρία. Γι' αυτό τιμωρείσαι τώρα. Εν άλλης πτέωμεν, εν άλλης παιδευόμεθα. Δεν είναι ο κόσμος γύρω μας ανεξάρτητος από μας. Δεν είμαστε άτομα. Είμαστε μέλη ενός συνόλου. Από το τι είμαστε εμείς θα εξαρτηθεί και το τι θα είναι η γύρω μας. Λέει ο Κύριος, πέμψω ημίν άρχοντας κατά τας καρδίας ημών. Τέτοιοι είσαστε, τέτοιους κυβερνήτες θα σας στείλω. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν, εάν θέλουμε να διορθωθούν τα έξω από μας, αρχίζοντας με τα
εντός ημών, με το τι γίνεται στην καρδιά μας. Όταν αγωνιστούμε εμείς να γίνουμε όπως θέλει ο Θεός, τότε θα στείλει και την ενίσχυσή Του και τη βοήθειά Του. Λένε ότι είμαστε σε άσχημα χρόνια. Άσχημα χρόνια ζουν οι χριστιανοί. Γιατί? Όταν τους χριστιανούς τους ρίχνανε στα θηρία και τους τρώγανε και ο κόσμος φώναζε ρίχτε κι άλλους, ήταν καλύτερα χρόνια για τους χριστιανούς. Πάντα είναι τα χρόνια δύσκολα για τους χριστιανούς. Και πάντα οι χριστιανοί νικούν. Λένε η Ελλάδα κινδυνεύει. Ναι, αλλά ξέρουμε ότι για αιώνες η Ελλάδα δεν κινδύνευε απλώς, αλλά είχε σβήσει από το χάρτη. Δεν υπήρχε. Και ξεκινάνε αυτοί οι ελάχιστοι, μια χούφτα Έλληνες, να τα βάλουν με μια αυτοκρατορία που δυτικά κόντεψε να φτάσει, έφτασε έξω από το Παρίσι και ανατολικά είχε φτάσει ως το Ιράν, ως την Περσία. Και ξεκινάνε αυτοί οι ελάχιστοι, ένας μικρός Δαβίδ εναντίον ενός τέτοιου Γολιάθ. Και ξεσηκώνονται. Όλοι οι λαοί, οι πολιτισμένοι της Ευρώπης τότε, ήτανε εναντίον της Ελλάδος. Μια διευκρίνηση. Οι κυβερνήσεις των κρατών. Όχι ο κόσμος, ο απλός. Και τα χριστιανικά ακόμα τότε κράτη είχαν συμφωνήσει να μην αλλάξουν τα σύνορα της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Και ήτανε εναντίον της Επαναστάσεως στην Ελλάδα. Και συνέβη κάτι απίστευτο. Όσο οι κυβερνήσεις δεν ήταν υπέρ των Ελλήνων, τόσο οι λαοί ξεσηκώθηκαν για να βοηθήσουν τους Έλληνες. Ένα απίστευτο φαινόμενο. Διότι οι Έλληνες δεν απομακρύνθηκαν ποτέ από το Θεό. Και έκανε ο Θεός αυτό που δεν μπορούσαν να κάνουν οι Έλληνες. Να φυτέψει μέσα στην καρδιά εκατομμυρίων ανθρώπων εκτός Ελλάδος αγάπη για τον ελληνικό λαό. Γιατί κράτησαν οι Έλληνες την πίστη τους. Όχι μόνο στο Χριστό και την υπακοή στις εντολές της Εκκλησίας. Ζούσαν οι Έλληνες μέσα στην Εκκλησία. Συμμετείχανε στη ζωή της Εκκλησίας. Δεν είχαν αποκοπεί ποτέ από τους ναούς τους. Δεν είχαν απομακρυνθεί ποτέ από τους ιερείς τους. Λέει ο Κύριος, αυτός που με αγαπά θα τηρήσει τις εντολές μου. Και λένε οι πατέρες της Εκκλησίας ότι εν τες εντολές εγκέκρυπτε ο Χριστός. Μέσα στις εντολές είναι κρυμμένος ο Χριστός. Τηρώντας λοιπόν τις εντολές του Χριστού που φτάνουν και μέσα από την Εκκλησία και τους ιερείς μας, είμαστε ενωμένοι με τον Χριστό. Και επειδή ήταν τέτοιοι οι Έλληνες αυτών των χρόνων, όταν δεν υπήρχε η Ελλάδα στο χάρτη, έστειλε ο Θεός τη χάρη του. Ρωτούσαν έναν Αυστριακό διπλωμάτη, ο οποίος μισούσε τρομερά τους Έλληνες. Τι γνώμη έχετε για την Επανάσταση στην Ελλάδα? Έκανε εκείνος ότι κοίταζε το χάρτη και έλεγε «Ελλάδα, ποια Ελλάδα? Δεν βλέπω στο χάρτη καμιά Ελλάδα». Και την είδε
και είπε και ένα τραγούδι. Γιατί? Τι ήταν αυτό που ξεσήκωσε όλο τον κόσμο? Κανένας πατέρας δεν αφήνει τα παιδιά του, δεν εγκαταλείπει τα παιδιά του. Και επειδή οι Έλληνες ήταν παιδιά του Θεού, ανέλαβε και ο Θεός να κάνει αυτό που δεν μπορούσαν να κάνουν οι Έλληνες. Μπορείτε να το διανοηθείτε ότι είχαν ξεσηκωθεί στην άλλη άκρη της γης οι Μεξικανοί υπέρ των Ελλήνων? Δεν είχαν κάνει τίποτα οι Έλληνες για τους Μεξικανούς. Τι ήταν αυτό που άναψε τέτοια φλόγα και τέτοια αγάπη στην καρδιά αυτών των ανθρώπων για την Ελλάδα? Μέχρι σήμερα, αν πάτε στο Μεξικό και πείτε ότι είσαστε Έλληνας, θα ανοίξουν την αγκαλιά τους. Τους ενέπνευσε ο Θεός τέτοια αγάπη που συνέβη κάτι απίστευτο. Μπήκαν οι άνθρωποι σε καΐκια να ξεκινήσουν από το Μεξικό, να διασχίσουν όλον τον ωκεανό και να έρθουν να πολεμήσουν με τους Έλληνες. Δεν έφτασε κανένας. Όλοι πνιγήκανε. Αν θέλουμε λοιπόν να ξαναδούμε πάλι Ελλάδα, θα πρέπει να φροντίσουμε να μοιάσουμε με εκείνους που δημιούργησαν την Ελλάδα. Δεν μπορούν να καταλάβουν μέχρι σήμερα οι ιστορικοί πώς είναι δυνατόν και νικούσε ο Κολοκοτρώνης σε τέτοιες μάχες. Νικούσε πέρα από κάθε λογική. Με την ανθρώπινη λογική σε καμιά μάχη δεν έπρεπε να νικήσει. Αποτελεί μυστήριο και ένιγμα το πώς κατάφερνε και νικούσε πάντα. Ο ίδιος τι έλεγε? Όταν πήραμε τα όπλα, είπαμε πρώτα υπερπίστεως και μετά υπερπατρίδος. Και αργότερα έλεγε, έδωσε ο Θεός την υπογραφή του να ελευθερωθεί η Ελλάδα και δεν την παίρνει πίσω. Το έλεγε. Τα λόγια είναι αέρας. Από λόγια όλοι ξέρουμε. Δεν το έλεγε, το ζούσε. Ήταν ευλαβέστατος. Είχε φόβο Θεού. Έχτιζε κλεισάκια. Διασώζεται μια απίστευτη ιστορία πως μια νύχτα ακούει ένα δυνατό χτύπημα στην πόρτα και τρέχει να το και ανοίγει παραξενεμένος ποιος ήταν αυτός που χτύπαγε έτσι και μπαίνει μέσα ένας άνθρωπος τρομαγμένος και του λέει «Κρύψε με, κρύψε με, με κυνηγάνε να με σκοτώσουνε». Και λέει ο Κολοκοτρώνης, κλείνει την πόρτα, τον επέρνει μέσα και λέει «Τι έγινε, τι συνέβη?» Του απαντά ο άλλος, «Σκότωσα τον αδερφό του Κολοκοτρώνη». Χωρίς να ξέρει ποιανού την πόρτα είχε χτυπήσει και ποιος ήταν μπροστά του. Και ο Κολοκοτρώνης τον φύλαξε, τον έκρυψε και την άλλη μέρα τον έστειλε στην ευχή του Θεού. Αυτός ήταν ο Κολοκοτρώνης. Δεν μπορούν να καταλάβουν πόσο ο Καραϊσκάκης με 60 Έλληνες μπορούσε να νικάει 1.200 Τούρκους. Εάν πάτε στην Παναγία την Προσιώτησα, θα δείτε το πουκάμισο από κάτω να γράφει «Δωρεά στρατηγού Καραϊσκάκη». Λέει ο Κανάρης, πριν μπούμε στα πυρπολικά, τι ήταν τα πυρπολικά, 4-5 βαρκούλες, και έκαψαν τον μεγαλύτερο τότε στόλο της Μεσογείου,
Με ποια λογική, πώς τα καταφέρανε? Πριν μπούμε τη νύχτα, ψάλαμε στην παραλία την παράκληση της Παναγίας. Πώς ψάλανε τη νύχτα στην παραλία την παράκληση? Είχανε τα βιβλία της Εκκλησίας μαζί τους? Είχανε φακούς και φανάρια? Την ξέρανε απ' έξω την παράκληση. Και εμείς δεν πάμε ούτε να την ακούσουμε. Ξέρανε απ' έξω την παράκληση. Και εμείς χτυπάει καμπάνα στον Εσπερινό που θα ψαλεί η παράκληση και κάνουμε ότι δεν ακούμε. Το πρωί μπορεί να πει κανείς την Κυριακή, είμαι κουρασμένος, δεν μπορώ να πάω στη λειτουργία. Το βράδυ στους χαιρετισμούς, τι δικαιολογία έχεις? Το 15 στις παρακλήσεις, τι δικαιολογία έχουμε? Δεν λέγανε ότι ήταν χριστιανοί. Το δείχνανε ότι ήταν χριστιανοί. Είχε παραταχθεί ο Μακριγιάννης για μια πολύ σημαντική μάχη. Και ένας Γάλλος πρέσβης, ο Δεριγνή, φιλέλληνας, που αγαπούσε τους Έλληνες, του λέει «Φύγετε από εκεί. Δεν υπάρχει περίπτωση να νικήσετε εκεί. Είσαστε λίγοι και οι θέσεις σας αδύνατες. Θα χάσετε τη μάχη». Και του λέει ο Μακριγιάννης, «Μπορεί εμείς να είμαστε λίγοι και οι θέσεις μας αδύνατες, αλλά είναι δυνατός ο Θεός που πιστεύουμε και θα μας βοηθήσει Εκείνος να νικήσουμε». Και νικήσανε. Το έλεγε? Τα λόγια είναι αέρας κοπανιστός. Δεν το έλεγε. Τα γόνατά του είχαν κάνει κάλους από τις μετάνοιες. Είχε γίνει πετσί και κόκαλο από τις νηστείες. Όταν σε μια πανήγυρη έκανε μια ζημιά και τον έδινε ένα συγγενής του, πάλαει μπροστά στην εικόνα του Αγίου Γιαννιού, του Τιμίου Προδρόμου, και βάζω τα κλάματα και του λέω, «Τι ρε ζηλίκη ήταν αυτό που έπαθα σήμερα στη γιορτή σου? Τι είμαι γομάρι να με δέρνουνε?» Και λέει, του υποσχέθηκε ότι αν του δώσει ένα πιστόλι καινούριο, γιατί η πιστόλι είχε χαλάσει και έφαγε ξύλο, νεαρός ήταν, θα του κάνει ένα ασημένιο καντήλι. Και πράγματι έτσι έγινε. Αργότερα, όταν επέκτησε το πρώτο του πιστόλι για να πολεμήσει τους εχθρούς, έκανε και το ασημένιο καντήλι. Και λέει ένας μεγάλος ποιητής, ο Σεφέρης, το είδα αυτό το καντήλι με το όνομα του Μακριγιάννη απάνω. Το αναφέρει στις δοκιμές του. Τώρα δεν ξέρω αν υπάρχει το καντήλι. Τέτοια επαφή είχανε με τους Αγίους και με την Εκκλησία εκείνοι στους οποίους χρωστάμε το ότι σήμερα είμαστε Έλληνες και μιλάμε ελληνικά και είμαστε ελεύθεροι άνθρωποι. Θα πείτε τώρα, καλά, αυτοί ήταν οι μεγάλοι και οι εξέχοντες. Ο απλός λαός ήταν έτσι? Ένας Γάλλος έκανε περιοδίες τότε στην Ελλάδα, πριν την Επανάσταση του 1921, όπου και Κεβίλη. Και μετά έγραψε τις εντυπώσεις του. Και λέει ότι νυχτώθηκε σε κάποιο χωριό στην Πελοπόννησο και τον είδε μια γυναίκα, φτωχή, αλλά φιλόξενη όπως όλοι οι Έλληνες, τον προσκάλεσε να τον εφιλοξενήσει σπίτι της. Και πήγε ο άνθρωπος και διαπιστώνει ότι ήταν μια πανφτωχή γυναίκα, χείρα, χωρίς άντρα, ο πατέρας της, ο παππούς, άρρωστος στο κρεβάτι, ένα μωράκι και αυτό άρρωστο και ένα άλλο πιτσιρικάκι που έτρεχε, περαδόθε. Βλέπω, λέει ο άνθρωπος, και σφάζει μια κότα που είχε, μια κότα είχε, και την έσφαξε για να φάει ο ξένος και έκανε σούπα και μου έδωσε. Και διαπιστώνει ότι αυτή και τα παιδιά και ο άρρωστος παππούς τρώγανε φακές νερόβραστες. Και της λέει παραξενεμένος και λίγο στενεχωρημένος, «Γιατί δεν δίνεις και στον πατέρα σου και στα παιδιά λίγη σούπα, λίγη κοτόσούπα?»
Πού είναι άρρωστα? Και τι του λέει η γυναίκα? Αν φάμε κρέας Τετάρτη, τουρκέψαμε. Ήτανε Τετάρτη και παρόλο που ήταν άρρωστη, τρώγανε νερό βραστό. Παρόλο που είχε βράσει κότα για τον επισκέπτη, τρώγανε νερό βραστό. Αυτή και τα παιδιά της. Αυτή ήταν η Ελλάδα και αυτοί ήταν οι άνθρωποι που κίνησαν την ευσπλαχνία του Θεού και έκανε ο Θεός όχι μόνο τον Μέτερνιχ και όλους τους άλλους να δούνε την Ελλάδα στο χάρτη. Θα έχουμε λοιπόν με την Εκκλησία την επαφή που είχαν αυτοί οι άνθρωποι. Θα αρχίσουμε λοιπόν από τον εαυτό μας, τον πόλεμο. Γιατί αν αρχίσουμε να πολεμάμε τους άλλους, έτσι με τα χάλια που έχουμε και όπως μας τυφλώνουν τα πάθη, δεν θα ξέρουμε ποιον σκοτώνουμε και θα σκοτώσουμε και τον αδερφό μας ακόμα. Και αυτό θέλει ο διάβολος και ο κάθε διάβολος που πολεμά την Ελλάδα. Να σκοτωνόμαστε μεταξύ μας. Να αρχίσουμε να πολεμάμε και να διορθώνουμε τους άλλους. Και πήγαμε κατά διαβόλου. Έχουμε στο Άγιον Όρος έναν πατέρα. Πολεμούσε, λέει, στον Εμφύλιο, σε μια κρίσιμη μάχη, σε ένα βουνό. Ήμασταν, λέει, εμείς οι καλοί, οι πατριώτες. Και από την άλλη μεριά ήταν οι άθεοι, οι κομμουνιστές, οι εχθροί της Ελλάδος. Και δεν μπορούσαμε να τους κάνουμε καλά. Και ευτυχώς, λίγο πριν βραδιάσει, πέρασε ένα αγγλικό αεροπλάνο και μας έριξε πολεμοφόδια και ολοκένουργια όπλα. Και την άλλη μέρα κάναμε ένα γυρούσι και πήραμε τους άτιμους κομμουνιστές φαλάκι και τους νικήσαμε. Σκοτώσαμε, πιάσαμε και εχμαλώτους. Και βλέπουνε στους εχμαλώτους να κρατάνε τα ίδια όπλα. Και τους λέει, πού τα βρήκατε? Και λένε οι αριστεροί, πέρασε χτες ένα αγγλικό αεροπλάνο και μας έριξε πολεμοφόδια και όπλα. Έριχναν στους μεν, έριχναν στους δε και οι βλάκες από κάτω σκοτωνόντουσαν. Αυτό θέλει ο διάβολος και η διάβολη του. Να διορθώνουμε τους άλλους. Να προσπαθούμε να κάνουμε καλό χτυπώντας τους άλλους. Χωρίς να έχουμε τα μάτια μας καθαρά, το μυαλό μας καθαρό και χωρίς να ξέρουμε τι βλέπουμε. Τη στιγμή που ξέρουμε ότι ο διάβολος μεταμφιέζεται, κανένας από τους εχθρούς μας που αυτή τη στιγμή διαλύουν την Ελλάδα δεν ήρθε με όπλα εναντίον της Ελλάδος. Όλοι ήρθαν με το χαμόγελο. Όλοι ήρθαν με τα ψεύτικα, τα λόγια, τα μεγάλα. Και όπως έλεγε ένα παλιό τραγούδι, μπήκαν στην πόλη οι εχθροί και εμείς γελούσαμε σαν τα παιδιά και τους φωνάζαμε «Γεια». Θα αρχίσουμε λοιπόν από τον εαυτό μας για να μπορέσουμε να καταλάβουμε, να δούμε τι γίνεται γύρω μας. Πώς θα καθαρίσουμε τον εαυτό μας για να αλλάξουν και οι γύρω μας? Μόνο μέσα από τα μυστήρια της Εκκλησίας. Προσέξτε το αυτό. Άνευ εμού, λέει ο Χριστός, ουδίναστε πίν ουδέν. Δεν μπορείτε να κάνετε τίποτα. Και ο Χριστός μεταδίδεται σε μας μόνο μέσα από τα μυστήρια της Εκκλησίας. Μην απομακρυνόσαστε από τους ιερείς. Μην μας πιάνει ο διάβολος στον ύπνο. Είναι κακός ο ιερέας, είναι έτσι ο παπάς, είναι αλλιώς ο δεσπότης, είναι αλλιώς ο δεσπότης. Γιατί αν ήταν Άγιος ο παπάς και ο δεσπότης θα σωζόσουν εσύ? Ποιος δεσπότης θα είναι και ποιος παπάς θα είναι
πιο Άγιος από τον Χριστό. Τους έσωσε όλους? Όχι. Τον Χριστό είχε παπάει ο Ιούδας και πήγε και κρεμάστηκε. Μα σώζουν τα μυστήρια που τελεσιουργεί η χάρη του Θεού μέσα από τα χέρια του παπά. Δεν μας σώζει ο παπάς και ο δεσπότης, αλλά η δύναμη που έχει η ιεροσύνη τους και μας μεταδίδεται ο Χριστός. Ο τρώγων μου τη σάρκα και πίνων μου το αίμα μένει μέσα μου και εγώ μένω μέσα σε αυτόν και είμαστε ένα. Γινόμαστε σώμα Χριστού. Λέει ένας Άγιος της Εκκλησίας, όταν πολεμάμε ένα πάθος, το πολεμάμε εμείς. Όταν κοινωνήσουμε όμως και γινόμαστε σώμα Χριστού, πολεμάει ο Χριστός πια μέσα από μας το πάθος που μας νικούσε. Δεν μπορούμε να δούμε τι συμβαίνει χωρίς να μας φωτίσει η χάρις του Θεού. Πώς θα μας φωτίσει η χάρις του Θεού? Το λέει ξεκάθαρα ο Λόγος του Θεού. Τι λέει? Ο Θεός υπερηφάνης αντιτάσσεται. Ταπεινής δε δίδωση χάρη. Στους υπερήφανους είναι αντίπαλος ο Θεός. Αντιτάσσεται. Καλά, αν έχεις αντίπαλο τον Θεό, τότε ποιος θα σε σώσει? Ταπεινής δε δίδωση χάρη. Πότε ταπεινώνεσαι? Πώς γίνεσαι ταπεινός για να δεχτείς την χάρη που θα σε φωτίσει? Μόνο μέσα από το μυστήριο της μετανοίας. Μόνο μέσα από την εξομολόγηση. Θα εξομολογούμαστε όσο πιο συχνά μπορούμε. Και θα εξομολογούμαστε με μετάνοια. Όχι δικαιολογώντας τις αμαρτίες που κάναμε. Έκανα αυτό, αλλά είχε συμβεί αυτό και αυτό. Ναι, μεν είπα έτσι στον τάδε ή την τάδε, αλλά μου είχε πει έτσι. Δεν είναι εξομολόγηση αυτό. Ακυρώνουμε το ίδιο το μυστήριο στο οποίο προσερχόμαστε. Δεν θα απομακρυνόμαστε ποτέ από τον ιερέα. Είναι πνευματικός γιατρός, αλλά και πνευματικός οδηγός. Δεν πρέπει να πολεμάμε στα τυφλά. Δεν είμαστε ταπεινοί όταν ταπεινολογούμε. Τι είμαι εγώ, αν ήξερες ποιος είμαι εγώ, και παρασταίνουμε τους ταπεινούς. Είμαστε ταπεινοί όταν ταπεινοφρονούμε, όταν έχουμε φρόνημα ταπεινό. Γι' αυτό ακριβώς βλέπετε ότι ο υπερήφανος άνθρωπος μπορεί και λέει τα αμαρτήματά του και τα χάλια του τα μαύρα στους φίλους του ή όταν σπάσουν τα νεύρα του και στον ψυχίατρο, αλλά όχι στον παπά. Γιατί? Τα ίδια που λέει στους φίλους του, τα ίδια που λέει στον ψυχίατρο, του λέμε να πει και στον παπά. Όχι κάτι που δεν το ξέρουν, κάτι που κάποιοι ήδη το ξέρουν, κάτι που είναι γνωστό. Όχι. Στο φίλο θα τα πει, στον ψυχίατρο θα τα πει, στον παπά όχι. Γιατί? Ξέρει ο διάολος τι φοβάται. Δεν φοβάται τον καναπέ του ψυχίατρου. Το πετραχύλι του παπά φοβάται. Δεν φτάνει να αγωνιζόμαστε. Θα αγωνιζόμαστε και σωστά. Γι' αυτό δεν θα αγωνιζόμαστε ποτέ μόνοι μας. Το ουέ, το ενί, θα ισχύει πάντα, που είπε ο Λόγος του Θεού. Αλίμονο σε αυτόν που είναι ένας. Αλίμονο σε αυτόν που είναι μόνος του. Λένε οι πατέρες, ανήρ ασύμβουλος, αυτοπολέμιος, άνθρωπος που δεν συμβουλεύεται, δεν έχει ανάγκη από εχθρούς, είναι ο ίδιος εχθρός του εαυτού του. Και ο πνευματικός μας είναι πνευματικός οδηγός και πνευματικός γιατρός.